Αλλά από το Σεπτέμβριο θα ακολουθήσουν πολύ καλά βίντεο με καινούργια παιχνίδια, όχι μόνο Minecraft, καινούργιες σειρές και γενικώς σαν όλα πολύ ωραία. Έχω βρει ήδη και το πρόγραμμα, αλλά επειδή θα φύγω για χωριό, ναι, είναι και αυτό ένα πράγμα. Ευχαριστώ για τη στήριξη ως τώρα στα βίντεο. Ναι. Επίσης θέλω να σας πω ότι οι καινούργιες σειρές θα είναι σίγουρα, εκτός από Minecraft, θα είναι κάποια FPS, κάποια TPS, κατεβάζω παιχνίδι σε Steam, αυτά. Ευχαριστώ πολύ και γεια.